Στην κοινότητα των Πραμάντων στα Ιωάννινα, η κεντρική βρύση του χωριού ονομάζεται η βρύση του Αράπη. Σύμφωνα λοιπόν με το θρύλο, κάποια στιγμή το χωριό υπέφερε από μεγάλα δεινά. Οι φυσικές βρύσες στη γύρω περιοχή είχαν κατά περίεργο τρόπο δηλητηριαστεί και μια αδιφάγα επιδημία είχε εξαπλωθεί, ρίχνοντας στο θάνατο αδιακρίτως άτομα κάθε ηλικίας. Σαν να μην έφταναν όλα αυτά, η κεντρική βρύση του χωριού είχε στερέψει. Το μόνο που έτρεχε από εκεί ήταν πηχτή λάσπη. Κανείς δεν μπορούσε να βρει κάποιο λόγο για τον οποίο τα πράματα χτυπήθηκαν από τέτοιο πλήγμα, ώσπου ένα βράδυ κάποιος από τους κατοίκους του χωριού είδε πάνω από τη βρύση να κάθεται μια περίεργη σκοτεινή φιγούρα. Φορούσε μαύρα ρούχα, αλλά η σιλουέτα δεν ήταν ξεκάθαρη. Έμοιαζε περισσότερο με καπνό παρά με υλικό όν. Τρομοκρατημένος ο κάτοικος ειδοποίησε τον ιερέα και τον υπεύθυνο του χωριού για το τι είχε δει. Ήταν ξεκάθαρο, είπε ο ιερέας, ότι η μορφή που στήχιωνε τη βρύση δεν ήταν παρά μόνο ένας αράπης, δηλαδή μια δαιμονική παρουσία επικαλούμενη από μάγισσες για να προστατεύει ή να στοιχιώνει ένα χώρο, ανάλογα με τις διαταγές που δέχονταν. Έπειτα, με γρήγορες δρασκελιές, έφτασε στη βρύση όπου στο όνομα του Χριστού και των Ευαγγελίων προσπάθησε να διώξει το πνεύμα. Η μάχη που ακολούθησε μεταξύ του ιερέα και του αράπη ήταν τρομακτική, αλλά χωρίς αποτέλεσμα. Ο ιερέας ιτήθηκε και αναγκάστηκε να εγκαταλείψει. Οι κάτοικοι βρίσκονταν σε απόγνωση, μέχρι που η μικρή, κοντά 10 χρονών, κόρη του δημάρχου, πλησίασε στη βρύση και μίλησε στον αράπη. Όταν το ρώτησε γιατί το κάνει αυτό, εκείνος απάντησε ότι η αφέντρα του πέθανε και αυτός έμεινε να τυραννιέται μόνος πάνω από τη γη. Δεν ήθελε, λέει, να πράττει το κακό, αλλά δυστυχώς αυτό γινόταν και μόνο από την παρουσία του κάπου. Το μόνο που ήθελε ήταν να το βοηθήσει ο ιερέας να βρει την αιώνια γαλήνη. Μόλις μαθεύτηκε αυτό, ο ιερέας πήγε στη βρύση, όπου εκτέλεσε μνημόσυνο και δέηση για τον αράπη. Από εκείνη τη στιγμή και έπειτα η επιδημία έληξε και το νερό της βρύσης έγινε ξανά πόσιμο και γάργαρο για όλους τους κατοίκους της περιοχής. Εσείς, αν έχετε κάποια παρόμοια ιστορία ή αν έχετε ακούσει την ίδια ιστορία και έχετε κάποια πληροφορία παραπάνω, γράψτε τη μας κάτω στα σχόλια.